Κλάψαμε, ειλικρινά σας το λέω. Τα γέλια μας, απορώ πώς μπορούσαν οι ηθοποιοί και παίζανε, γιατί μας είχαν βάλει και πρώτη σειρά. Φοβηθήκαμε και λίγο, η αλήθεια είναι. Αφού έπεσε πάνω μας. Το ξέρετε, με το χορευτικό. Άρα τα λέμε. Έπεσε αυτά. Πάνω μας. Είναι απολαυστική και φέτος είναι στο ρόλο της ζωής της. Η υπέροχη Βίκη Σταυροπούλου. Πες το. Δεν πήγες ωραίο όμως. Για το τραγούδι τη βάλαμε. Όχι, πρέπει να... Ναι, περιμένω το βιολιστή. Ναι, ναι, εντάξει. Θα οργανωθούμε. Μπορώ να σου φέρω ένα γλυκό του κουταλιού, ένα... Κάτι, ναι. Εγώ θέλω να μπεις όπως μπαίνεις στην παράσταση. Έλα να γίνει χαμός. Όχι, το περπάτη. Έλα, σταμάτα, Βίκη, έλα, κάτσε από εδώ. Εδώ κάτσε, Βίκη, εδώ κάτσε. Ρε παιδί. Γεια σας. Ρε παιδί μου, το αφού υπάρχει. Ρε παιδί μου, έλεγα, πώς περπατάς στην παράσταση που περπατάς με το ύφος της κυρίας και τα λοιπά. Μάλιστα. Που εννοείς 40, νομίζω ότι 20. Ναι, στο έργο. Και σου κάναμε και 70's ατμόσφαιρα. Εντάξει, δεν υπάρχεται. Καλό μήνα. Καλό μήνα, δικά. Τι ωραία πράγματα είναι αυτά που έχετε στολίσει. Τι ωραία. Ναι. Όχι εμείς, η κυρία Κόντε. Και εσείς το στολίζετε με τη σειρά σας, με τον τρόπο σας. Η Ναταλία μου πήρε το πρόγραμμα του θεάτρου και δεν το έχω τώρα. Έλα, θα σας φέρω άλλο καλέ. Θα σας φέρω καλέ, μη σκάτε. Μισκάτε. Πόσο σας ευχαριστώ που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε που μας χάρισε ένα τόσο βράδυ και εσύ και όλος ο θείας σας, βέβαια, να το πούμε αυτό. Μιλάμε για την παράσταση μια τρελή σαραντάρα βεβαίως, στο Μικρό Παλάς, που την είδαμε ως εκπομπή την Πέμπτη το βράδυ όλοι. Εντάξει, η Βίκη δίνει ρέστα. Αν δεν το έχετε δει, σας το συνιστούμε ως εκπομπή και ως άνθρωποι να πάτε. Θα γελάσετε πάρα πολύ. Θα γελάσετε πάρα πολύ. Εδώ με την Εφέλη Ορφανού. Πρέπει να δούμε να περπατάει, παιδιά. Στο ρόλο της οικονόμου. Η Εφέλη Ορφανού, η οποία κάνει την οικονόμου που φρύτη με όσα συμβαίνουν στο σπίτι αυτό. Διότι σύμφωνα με την Εφέλη Ορφανού και σύμφωνα βέβαια και με τα αδέρφια σου, μία χείρα, μία γυναίκα 40 χρονών, η οποία χάνει τον άντρα της, πρέπει να τον πενθεί. Και δύο μηνών, μορκοκάλο. Παναγία μου. Να τα λέμε αυτά, παιδιά. Απα, τι σου βγαίνει, ακόμα δεν κάθισα. Πρέπει να τον πενθεί για πάντα. Ναι, έτσι λέγαν τότε. Και ο καθοσπρεπισμός της εποχής, έτσι. Ναι, είναι αλήθεια. Αλλά όπως είδες, η γυναίκα, η φύση, το ένστικτο. Το μίνι. Ναι, ναι. Το μίνι να πω. Το βιολί να το πω. Το βιολί. Ναι, επίσης. Ναι, το έχουμε καταλάβει το θέμα σου που δεν μιλάμε. Ναι. Και η Βάσο Γουλιελμάκη, είσαστε όλοι ένας και ένας. Δημήτρης Μαυρόπουλος, Βάσο Γουλιελμάκη, Ελένη Κρήτα, Νεφέλη Ορφανού. Και Κωνσταντίνος Κακούρης, τον ξέχασα, μωρέ. Σε βρήκε και σένα. Τώρα το ξέχασα. Θα ξαναγυρίσουμε στο... Προχθές δεν μπορούσε να το βγάλεις στο καλύτερο. Και είναι και ο Γιώργος Δεπάστας και ο Στράτος Χρήστου που κάνει το... Ο τρομερός χορευτής, ο Ιβάνης Βιτάιλα. Βέβαια, βέβαια. Και ο Μάρκος Μπούγιας που κάνει το σοφέρ. Τέλειο. Ο ποιος κάνει τον Τζόρτζ, τον εφοπλιστή, τον... Ο Στράτος Χρήστου, δεν είναι πολύ αστείο. Δεν είναι καλό. Που κάνει τον εφοπλιστή, τον Γουφό. Το Χατζηθωμά που πάει. Δεν είναι τέλεια η διανομή, δεν του πάει πάρα πολύ ρεσί αυτό. Όλη η διανομή είναι εκπληκτική. Και μπράβο στο Βλαδίμηρο Κυριακίδη, πρέπει να το πω αυτό, για την εκπληκτική του σκηνοθεσία. Γιατί παίζουν τα πάντα ρόλο, εγώ πιστεύω, σαφώς, σε μια παράσταση. Σαφέστατα, όλα είναι συστατικά μιας μαγιάς. Ήμασταν πολύ τυχεροί. Έχει κάνει μια συγκλονιστική διασκευή πάντρεμα του κινηματογραφικού με το θεατρικό, γιατί αυτό ξέρετε ότι ήταν, γράφηκε καταρχήν, ήταν θεατρικό, παίχτηκε το 60 με τη Μέρη Αρώνη. Με τη Μέρη Αρώνη, και τότε δεν έχει ξαναπαιχτεί στο θέατρο. 10 χρόνια μετά το έκανε ταινία με τη Βλαχοπούλου. Οπότε νομίζω ότι ο Θοδωρής έκανε μια συγκλονιστική δουλειά, γιατί έχει παντρέψει το κινηματογραφικό με το θεατρικό, με τρομερή μαέστρια όμως. Έτσι δεν είναι? Ναι, πολύ ωραίο. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Ναι, ναι. Η Κατερίνα Μαραγκουδάκη έχει κάνει τα φώτα, η Παπα-Νικολάου τα κοστούμια, η Τσαγκάρη τα ρούχα, ο Πρίφτης μουσική διδασκαλία, παρακαλώ. Κύριε, θα ρωτήσω. Φοβήθηκα όταν ήρθαμε προχθές. Ναι. Όταν σε είδαμε το κίτρινο, το φορεματάκι, το μίνι. Μάλιστα.
όταν κάθεις, λέω Χριστέ μου, αλλά μετά είδα ότι έχει. Εγώ είδα, φοράει από κάτω άλλο. Και εγώ κοιτούσα. Λέω ρε παιδί μου, τόσο πια μείνει. Τόσο ξεδιάντροπη. Αλλά μετά είδα ότι φοράει σορτσάκι. Ναι, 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 βέβαια. Βέβαια, φοράει ένα σορτσάκι. Παιδιά, το τρόμαξε με το τι. Κάνει ο άλλο ο Δήμητρο ο χορευτή και την κάνει τρει βούρε και μετά στο κλειό την πετάει πάνω στη σκηνή. Έχει ένα χορευτικό, παιδιά, που πιάνει ο χορευτή στη Βίκη και την πετάει πάνω. Κάποιο dancing που δεν στάζει εκεί να δείτε τι κάνει το κορίτσι. Εκεί να πα. Αυτό το κάνει. Ο Άτλαντα. Ο Άτλαντα. Σηκώνει το βάρο τη γη και το πάει στα ουράνια. Υπάρχει ο τυπό. Να σου πω κάποια στιγμή, χωρί πλάκα, παιδιά, πρέπει να το έχετε κάνει πολλέ πρόβε αυτό πριν βγείτε στη σκηνή. Γιατί κάποια στιγμή έρχεσαι Βίκη τελείω οριζόντια. Δεν απλά ότι σε ζυκώνει. Κάποια στιγμή σε βλέπουμε, εκτοξεύεσαι και περιστρέφεσαι. Το αστείο μας είναι ότι θα με. Ότι θυμάστε αυτά τα σπλάτς που τα κολλάνε. Ναι, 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 ναι. Και μένει έτσι. Λέμε έτσι θα μείνει, μου λένε οι άλλοι καμιά μέρα. Έχεις φύγει ποτέ προς θέατες καμιά φορά κατά λάθος. Εάν είχα φύγει, θα είχαν φύγει και οι θέατες. Θα είχαν τελειώσει αν έπεφτα πάνω του. Αλλά πέφτω στα πόδια του. Ναι. Λοιπόν, το αστείο είναι ότι γι' αυτό δεν κάναμε παραπάνω από 2,5 πρόβες. Γιατί ο Ιβάν έλειπε στη χώρα του. Και επειδή τον θέλαμε πάρα πολύ με τον Θοδωρή, είπαμε στο Βλαδίμηρο, μην αγχώνεσαι, θα το βρούμε εμείς τον τρόπο. Ναι. Άκουσε τη μουσική, το Βρωμόπεδο, το Προσφυγόπουλο, έκανε μία πρόβα μόνος του, μετά εγώ και αυτό που βλέπετε εξελίσσεται κατά τη διάρκεια της παράστασης. Όλο προσθέτουμε και κάτι, ξέρεις. Απίστευτο. Ναι, ναι. Ιβάνο τρομερός. Ναι, ναι, τρομερός. Και τραγουδάει κιόλας. Τραγουδά, κάνει όλα, είναι... Όχι αυτός εσύ. Α, κι εγώ, όχι να το πενευτώ. Τραγουδάς μια χαρά. Έκαλα μια, είμαι και κρυωμένη. Πρέπει να πούμε ότι, πρέπει μάλλον να πούμε ότι για τις ανάγκες της παράστασης αυτής έχασες αρκετά κιλά. Αλήθεια λες. Αλήθεια το λέω. Σε ευχαριστώ. Αρκετά έχασα, κιλά, έχασα γιατί τα φορέματα κιλά που φοράς είναι και στενά, 70's της εποχής, μίνι και τέτοια. Και είπε και ένα καταπληκτικό η Βίκη, λέει, εντάξει λέει, τα χάσατε κιλά, γιατί μου είπε ο ενδυματολόγος πρέπει να φορά στενά κοντά με μπότα. Και είπα, προκειμένου να παίξω το μια χοντρή-χοντρή σαραντάρα, ας χάσω τα κιλά να παίξω το μια τρελή-τρελή σαραντάρα. Ναι, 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 τάχα μου ότι το γλίτωσα το χοντρή. Όχι, όχι, έχασες. Ναι, έχασα κάποια κιλά, γυμνάστηκα, θέλω να σου το πω. Γυμνάστηκα. Μάλιστα. Έκανες βάρη και τέτοια. Βάρη όχι, τα κουβαλάω, τα βάρη από παιδί. Έκανα άλλες γυμναστικές, άλλες γυμναστικές. Μπράβο, μπράβο σου. Λοιπόν, πριν τελειώσουμε μετά τις παράστασεις και δούμε ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο που έχουμε φτιάξει για σένα, πάρα πολύ ωραίο. Θέλω να σας πω κάτι που είναι πολύ σημαντικό, μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία των παιδιών του Θεάσου. Όπως ξέρετε στην ταινία που με τη Ρένα Βλαχοπούλου, το ρόλο του βιολιστή τον έπαιζε ο Ανδρέας ο Μπάρκουλης. Τα παιδιά λοιπόν αποφάσισαν την Τετάρτη 20 Μαρτίου όλα τα έσοδα της παράστασης να διατεθούν για τον Ανδρέα τον Μπάρκουλη, ο οποίος αντιμετωπίζει πολύ σοβαρά οικονομικά προβλήματα, όπως ξέρετε. Και μπράβο σας που το κάνετε αυτό. Καλή μόνο, είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε για αυτόν τον άνθρωπο. Και σας παρακαλώ να στηρίξουμε όλη αυτή την παράσταση στις 20 Μαρτίου. Τετάρτη 8 με 10. Το έργο είδατε είναι γρήγορο. Ναι, πολύ γρήγορο. Πολύ γρήγορο. 20 Μαρτίου λοιπόν, Τετάρτη, τα έσοδα εκείνης της μέρας, της παράστασης της 20 Μαρτίου, θα είναι όλα μια βοήθεια οικονομική με πολύ αγάπη από την παράσταση της Βίκης για τον Ανδρέα Μπάρκουλη. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε ένα βίντεο με όλα όσα δεν ξέρετε για τη Βίκη. Ωχ, μου σφάζεις τον αγώνα.